Αγαπητοί φίλοι, να συνεχίσουμε το ταξίδι μας και να πάμε σε ένα τόπο όμορφο, εκεί που η φύση γίνεται σκηνή και ο πολιτισμός βγάζει ρίζες, σε ένα τόπο που γεννά τέχνη, στις λίμνες Ζερέλια. Στην άλλη άκρη της τηλεφωνικής μας γραμμής βρίσκεται ήδη ένας άνθρωπος του πολιτισμού, του θεάτρου, της εικόνας, που έρχεται να δώσει το δικό του ξεχωριστό στίγμα στην παρουσίαση του Art Festival Ζερέλια, ο Βαγγέλης Κούριας. Τον ευχαριστούμε πάρα πολύ γι' αυτό. Κύριε Κούρια, καλώς ορίσατε και πάλι. Καλησπέρα σας κυρία Καποτά, καλησπέρα στους αγαπημένους ακροατές σας. Χαίρομαι πάρα πολύ για την τιμητική πρόσκληση που μου απευθύνεται για ακόμη μια φορά. Είναι πραγματικά πολύ μεγάλη χαρά κάθε φορά που συνομιλούμε μαζί. Ξεκινάει λοιπόν ένα φεστιβάλ Ζερέλια και λέω ξεκινά γιατί πολύ θα θέλαμε να το δούμε να γίνεται θεσμός και εμείς θα σας υποστηρίξουμε σε αυτό με όλες μας τις δυνάμεις. Είναι ένας ξεχωριστός τόπος, όμορφος, ένας τόπος που δεν ξέρω αν είναι τόσο γνωστός, έτσι δεν είναι? Οι λίμνες, αυτές οι δίδυμες λίμνες. Μακάρι να αυτή η προσπάθεια να εξελιχθεί σε θεσμό. Είναι ακριβώς έτσι όπως τα λέτε. Πρόκειται για το πρώτο Art Festival που γίνεται στον Αλμυρό, στα Ζερέλια. Πρόκειται για δίδυμες λίμνες, οι οποίες μετράνε αρκετά χρόνια πολύ πίσω. Όχι ιδιαίτερα γνωστές. Νομίζω ότι γενικότερα οι άνθρωποι έχουμε την τάση να μην εξερευνούμε ότι είναι κοντά μας, αλλά να ψάχνουμε ότι είναι μακριά μας και να το εκτιμούμε περισσότερο. Όλο αυτό προκύπτει, όλη αυτή η προσπάθεια λοιπόν γεννήθηκε από δύο παιδιά τα οποία οραματίστηκαν ένα φεστιβάλ ανάδειξης του συγκεκριμένου τοπόσιμου, τον Άγγελο Χριστακόπουλο που είναι master ballet και χορογράφος, και τη Μαρία Τινούτα, η οποία είναι φιλόσοφος και στιχουργός, και οι οποίοι οραματίστηκαν όλη αυτή τη διοργάνωση που μπαίνει κάτω από την ομπρέλα της ΕΚΠΟΛ, της Περιφέρειας Θεσσαλίας και του Δήμου Αλμυρού, και έτσι γεννιέται αυτό το φεστιβάλ, το οποίο θα διεξαχθεί σε 2 μέρες. Παρασκευή 11 Ιουλίου στις 8 το βράδυ και η δεύτερη μέρα είναι την 25η Ιουλίου, πάλι Παρασκευή, στις 9 το βράδυ. Μάλιστα. Και τι θα περιέχει, θα μας πείτε, αυτό το φεστιβάλ? Είναι ένα πολυσυλλεκτικό φεστιβάλ, το οποίο θα περιέχει, είναι δυσυπόστατο, με την έννοια ότι το ένα κομμάτι είναι οι επιστήμες και το άλλο κομμάτι είναι οι τέχνες. Κυρίως βέβαια καλλιτεχνικό, ωστόσο έχουμε και το κομμάτι των επιστημών, γιατί ο επισκέπτης ο οποίος θα έρθει εκεί θα πρέπει να κατανοήσει πρώτα τι είναι όλο αυτό που βλέπει, για να καταλήξουμε μετά στην καλλιτεχνική επεξεργασία και στην καλλιτεχνική πρόταση που καταθέτουν τα παιδιά. Τι περιέχει λοιπόν? Η πρώτη μέρα είναι κυρίως επιστημονική και θα έχουμε ομιλίες από την Δέσποινα Ευσταθίου, η οποία είναι αρχαιολόγος της Εφορίας Αρχαιοτήτων Μαγνησίας, τον Μάρκο Βαξεβανόπουλο, ο οποίος είναι διδάκτορ γεωλογίας του Πανεπιστημίου Θεσσαλίας, και παράλληλα θα έχουμε ομιλία από τον Αργύρη Ζαφυρίδη, που είναι πρόεδρος, ο οποίος είναι εδώ μαζί μας. Ναι. Την καλησπέρα μου και στον κύριο Ζαφυρίδη. Καλησπέρα και από μένα, Βαγγέλη. Τον φέραμε εδώ, ξέρεις, Βαγγέλη Κουριά, για να μας πει μετά για τη φωτογραφία. Γιατί η φωτογραφία αποτυπώνει όλη αυτή την ομορφιά, έτσι δεν είναι? Αυτό ακριβώς. Αν δεν μιλήσει ο Αργύρης, ποιος θα μιλήσει? Ποιος θα μιλήσει, ναι. Και παράλληλα θα έχουμε μια εικαστική εγκατάσταση της Άννης Γαλανού, με την οποία έχω συνεργαστεί και παλιότερα και είναι εξαιρετικό παιδί. Και θα προχωρήσουμε στο μουσικό μέρος της βραδιάς, που το πλαισιώνουν ο Σπυρίδων ο Λευκοφρίδης, η Μαρία ο Βουλουδάκη, ο Φώτης ο Τάμπας, η Κωνσταντίνα Δημητρίου και ο Γιώργος Σταμούλης. Παράλληλα να πω ότι θα γίνει ένας περίπατος στις λίμνες, και θα έχουμε και έκθεση φωτογραφία, η οποία φέρει τον τίτλο «Η Γη των Τιτάνων» και πρόκειται για πανελλήνια έκθεση φωτογραφίας, και θα περιλαμβάνει φωτογραφίες εμπνευσμένες από το φυσικό πλούτο των Ζερελίων, της Όθριος και του δάσους Κουρί. Πάρα πολύ ωραία.
Ωραία. Αυτή είναι η πρώτη βραδιά. Η δεύτερη βραδιά της 25ης Ιουλίου είναι καθαρά καλλιτεχνική από εκεί και πέρα, που θα γίνει και η τελετή λήξης του φεστιβάλ. Μάλιστα. Έτσι, με δύο τρόπους λοιπόν, καλλιτεχνικό και επιστημονικό θα προσπαθήσετε να προσεγγίσετε. Κυρία Καποτά, είναι μια πολύ ωραία. Στέκομαι κυρίως στην πρωτοβουλία της Μαρίας και του Άγγελου που οραματίστηκαν όλο αυτό. Μπράβο. Και είναι πάρα πολύ σημαντικό. Ξέρετε τι σημαίνει αυτό? Αγαπούν τον τόπο τους και θέλουν να τον προβάλλουν όπως του πρέπει. Έτσι. Όλο αυτό ξεκινάει από την αγάπη του τόπου και το να δείξουμε ότι υπάρχουν πράγματα γύρω μας, τόποι γύρω μας που δεν τους ξέρουμε, δεν ξέρουμε την ιστορία τους. Η ομορφιά είναι δίπλα μας. Έχετε δίκιο, η ομορφιά και η ιστορία. Έτσι, είναι δίπλα μας. Και πολύ σωστά ξεκινήσατε λέγοντας ότι καμιά φορά αναζητάμε την ομορφιά και την περιπέτεια πολύ πιο μακριά, ενώ στον τόπο μας γύρω-γύρω εδώ υπάρχουν μαγευτικά που μπορούμε να δούμε. Έχουμε και μια διάθεση, είναι και εποχές δύσκολες, έχουμε και μια διάθεση με ψημυρίας πολλές φορές, αλλά τελικά η ομορφιά είναι γύρω μας, μας πλαισιώνει, την ακουμπάμε, αλλά την κοιτάζουμε, αλλά δεν την βλέπουμε. Έτσι, έχετε δίκιο σε αυτό, έχετε απόλυτο δίκιο. Μάλιστα. Οπότε σε 2 βραδιές θα τα ξαναπούμε λοιπόν και για την επόμενη Παρασκευή. Εγώ θα ευχηθώ, κύριε Κούρια, πραγματικά καλή επιτυχία και θα ξαναδώσω συγχαρητήρια και στα 2 παιδιά και σε όλους εσάς που εμπλέκεστε σε αυτό το εγχείρημα, και θα ξαναπώ βέβαια πως το επόμενο θα είμαστε και χορηγοί προβολής. Έτσι, θα το ετοιμάσουμε. Σας ευχαριστούμε πολύ κάθε φορά για τη στήριξη και να πω ότι αυτές οι διοργανώσεις, αυτές οι εκδηλώσεις είναι και μια πολύ ωραία αφορμή για να ενεργοποιείτε τον ντόπιο δυναμικό, γιατί ξέρετε, καλλιτεχνικό δυναμικό, γιατί υπάρχει πάρα πολύ, αλλά πολλές φορές δεν του δίνεται η δυνατότητα να ενεργοποιηθεί. Πολλές φορές υπάρχει η εσωστρέφεια του καλλιτέχνη, ο οποίος ντρέπεται να δείξει προς τα έξω όλα αυτά που κάνει, και ας μην ξεχνάμε ότι μέσα από τη συνεργασία γεννιούνται τα ωραιότερα πράγματα. Έτσι. Και φάνηκε αυτό και από το πρόγραμμα το καλλιτεχνικό, που πραγματικά δίνεται την ευκαιρία στον ντόπιο δυναμικό, αγαπημένους μας, έτσι, ερμηνευτές και δημιουργούς, να τους ακούσουμε και να τους απολαύσουμε σε αυτό το πραγματικά πανέμορφο τόπο. Καλούμε λοιπόν όλους να έρθουν, να τονίσω ότι πού θα γίνει, πού θα είναι η εκδήλωση? Η εκδήλωση λοιπόν είναι στις Λίμνες, στις Λίμνες Ζερέλια. Είναι, αν θυμάμαι καλά, γύρω στα 2 χιλιόμετρα έξω από την Ευξηνούπολη του Αλμυρού, οπότε είναι πολύ εύκολο. Καλούμε όσους θέλουν να έρθουν να δουν από κοντά και να μας στηρίξουν σε αυτή την εκδήλωση που πρώτη φορά γίνεται και ελπίζουμε να πάρει διαστάσεις θεσμικές. Να είστε καλά. Κύριε Κούρια, σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Εγώ σας ευχαριστώ. Να είστε καλά. Ραντεβού στα επόμενα. Ραντεβού στα επόμενα. Να είστε καλά. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Καλή σας μέρα. Επίσης, γεια σας, γεια σας. Τι ωραία πράγματα λοιπόν. Πολύ ωραία πράγματα, Αργύρη Ζαφυρίδη. Καλώς όρισες. Καλησπέρα και από μένα. Χαίρομαι ιδιαίτερα που με καλέσαν και είμαι μέρος της αυτής της εξαιρετικής εκδήλωσης για τα Ζερέλια, και ευχαριστώ ιδιαίτερα τον Άγγελο Χριστακόπουλο και τη Μαρία Ούτα που σκέφτηκαν να με καλέσουν να πω κι εγώ 2 λόγια σχετικά με τη φωτογραφία. Πώς αποτυπώνεται η ομορφιά, έτσι, σχετικά με τη φωτογραφία. Η φωτογραφία ακριβώς, πώς μπορεί, όπως είπε προηγουμένως και ο Βαγγέλης, ότι είναι η ομορφιά αυτή που κρύβεται γύρω μας, κρύβεται γιατί δεν ανοίγουμε τα μάτια μας να τη δούμε, να την παρατηρήσουμε και να την αποθανατήσουμε, και είναι μια μοναδική ευκαιρία και για τους υπόλοιπους ανθρώπους οι οποίοι θα παρευρεθούν να χαρούν να γνωρίσουν ένα καινούριο τόπο και να συμμετέχουν και αυτοί σαν συλλογική ψυχή πια. Έτσι. Στα τεκτενόμενα της περιοχής, στο να συμβάλλουν και αυτοί με την παρουσία τους. Η παρουσία και από μόνη της είναι μια δυναμική ενέργεια η οποία μπορεί και επηρεάζει και δημιουργεί και αγκαλιάζει το γεγονός αυτό. Κάτι παρόμοιο που αισθάνομαι κι εγώ και οι φίλοι μου οι φωτογράφοι όταν κάνουμε αυτές τις ομαδικές εκθέσεις. Ξαφνικά γινόμαστε ένα. Μία πυγμή και βγάζουμε προς τα έξω έναν εαυτό, τον οποίο ο καθένας ξεχωριστά τις περισσότερες φορές θα φοβόταν να το κάνει, γιατί είναι αυτή η ανασφάλεια του στέκομαι μόνος, παρουσιάζομαι μόνος,
και οπωσδήποτε μπορεί να γίνει και στόχος αρνητικών, κριτικής και όλων αυτών. Ναι, είναι οπότε, έκθεση αυτό, ναι, είναι έκθεση. Οπότε και αυτή η καταπληκτική απόφαση για την εκδήλωση αυτή στις λίμνες Ζερέλια, για μένα είναι κάτι ξεχωριστό, γιατί δίνεται ευκαιρία και στους καλλιτέχνες που συμμετέχουν με τις φωτογραφίες τους, αλλά και όλοι οι άλλοι με τη μουσική, με τις ομιλίες κλπ. Να προσελκύσουν και να αγγίξουν ένα κοινό ποικιλότροπα πια, και όχι με τη μονοτονία ενός παρουσιαστή ή κάποιες οποιασδήποτε άλλης εμφάνισης. Και το κυριότερο, μέσα από διαφορετικές μορφές της τέχνης και του λόγου προσεγγίζεται το θέμα, η ομορφιά των λιμνών. Ακριβώς. Και γίνονται γνωστές. Να είναι πάρα πολύ σημαντικό. Είναι σαν να βάζουμε έναν όμορφο φόντο, γιατί ουσιαστικά αυτό γίνεται. Βάζουμε φόντο τις λίμνες και πάνω σε αυτό τον φόντο, ο οποίος κουβαλάει μέσα την αρχαιολογία του, την γεωλογία του, τους ανθρώπους γύρω-γύρω που καλλιεργούν τη γη, όλα αυτά τα πράγματα τα βάζουμε σαν φόντο για να αναπτύξουμε μία καινούργια διαδικασία πραγμάτων, όπως είναι η συγκεκριμένη εκδήλωση. Ωραία. Εγώ λοιπόν θα μιλήσω για τις φωτογραφίες. Ναι. Τι να πούμε για τις φωτογραφίες, τα έχουμε ξαναπεί. Οπότε αυτή τη φορά θα κάνω ένα μικρό άλμα και θα προσπαθήσω να μιλήσω λίγο για την εικονογραφία γενικότερα και πιο επισταμένως με την τοπιογραφία. Ναι. Πώς φτάσαμε λοιπόν από τα προϊστορικά σπήλαια του Λασκό και της Αλταμίρα, πώς φτάσαμε στην έκθεση στα Ζερέλια μέσα από μια εξελικτική διαδικασία στις καλές τέχνες και ιδιαίτερα στη ζωγραφική, της οποίας μετεξέλιξη και μεταμοντερνιστικά εμφανίζεται η φωτογραφία για να συμπληρώσει και να επεκτείνει αυτές τις διαδικασίες της ζωγραφικής, της τοπιογραφίας. Δεν νομίζω, είναι ένα καινούριο θέμα το οποίο για πρώτη φορά εμένα προσωπικά με απασχολεί σαν δημόσια έκφραση. Σε προσωπικό επίπεδο βέβαια κουβαλάω ό,τι έχω μάθει από πολλά χρόνια πριν, αλλά είναι η πρώτη φορά που θα προσπαθήσω εγώ τουλάχιστον να συνδυάσω αυτή την εξελικτική πορεία της ζωγραφικής και άλλων καλλιτεχνικών εκφράσεων με την φωτογραφία και πώς αυτά τα δύο συνδέονται και συμπληρώνονται κατά κάποιο τρόπο. Μάλιστα. Θα γίνει και κάποιος διαγωνισμός φωτογραφίας, Ακριβώς. Ναι. Θα εκτεθούν φωτογραφίες λοιπόν. Θα εκτεθούν φωτογραφίες, συμμετέχουν καταρχάς 30 φωτογράφοι, τα ονόματα των οποίων δεν τα έχω πρόχειρα αυτή τη στιγμή. Θα επανέλθουμε έτσι κι αλλιώς. Έχουν εκτυπωθεί 32 φωτογραφίες προς βράβευση και το υλικό θα εμφανίζεται κάθε μέρα στην αίθουσα προβολών στην περιοχή εκεί. Θα απονεμηθούν 3 βραβεία και 3 έπαινοι στις 25 Εβδόμου. Η Κριτική Επιτροπή είναι τετραμελής και αυτοί θα αποφασίσουν γενικότερα πώς θα γίνει όλη η βράβευση των ανθρώπων αυτών, των επιτυχόντων. Μάλιστα. Τι ώρα θα γίνουν αυτά, η εκδήλωση? Η εκδήλωση της Παρασκευής αυτής στις 11 Εβδόμου είναι στις 8 η ώρα το απόγευμα και την επόμενη εβδομάδα στις 25 Εβδόμου είναι στις 9 το βράδυ, όπου εκεί θα γίνει και θα έχουμε και τις μουσικές μας και όλα αυτά τα ωραία πράγματα. Έτσι, μέσα από τη μουσική την επόμενη Παρασκευή. Η Βολουδάκη είναι καταπληκτική. Ναι, με το Σπυρίδωνα, το Λευκοφρύδι. Ναι. Διαχρονικές παρουσίες του τραγούδιου για τον τόπο μας και βέβαια είναι ποιότητα. Και τραγούδια που βασίζονται σε μελοποιημένους στίχους ποιητών. Μια ποίηση θα είναι η βραδιά, γιατί η μέρα αυτή δεν θα είναι απλώς μια γιορτή, είναι ένα μονοπάτι ανάμεσα στο χθες και το αύριο, όπου οι λίμνες καθρεφτίζουν όχι μόνο τον ουρανό, αλλά και τις ανησυχίες, τα όνειρα και τη φωνή των καλλιτεχνών. Πολύ σωστά. Αργύρη Ζαφυρίδη, σε ευχαριστώ πάρα πολύ και εσένα που ήρθες σήμερα εδώ. Και εγώ σας ευχαριστώ, γιατί πρέπει και οι φίλοι ακροατές να μπορούμε να μεταφέρουμε, να μεταφέρουμε πληροφορίες
να υπάρχει γενικότερα μια εξωστρέφεια και επιτέλους να μπορέσει ο πολιτισμός να ξεφύγει από τις καθημερινές εκκρεμότητες, για να μην πω κάτι πιο διαφορετικό, και να ομορφαίνει τη ζωή μας και μέσα από αυτό να μπορούμε να μεγαλώνουμε με ησυχία και πνευματική έπαρση, όχι έπαρση, τέλος πάντων το μυαλό μας να... Ανάταση, μπράβο, σωστή λέξη. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Καλό απόγευμα και καλό... Ευχαριστούμε και εμείς. Να είστε καλά.